Με λένε Ντέμπορα Χάουαρτ και αν με ρωτούσες πριν από μια εβδομάδα πώς ήταν η ζωή μου, θα σου έλεγα ότι ήταν σταθερή, προβλέψιμη. Όχι τέλειο, αλλά οικείο με όλους τους τρόπους που σε κάνουν να πιστεύεις ότι το έδαφος κάτω από τα πόδια σου δεν θα ανοίξει ξαφνικά. Έζησα με τον φίλο μου, Τζον Χέντερσον, για 6 χρόνια. 9 χρόνια μαζί συνολικά. Κανένας αραβώνας όχι ακόμα, γιατί ο Τζον πάντα έλεγε ότι δεν ήταν έτοιμος. Και έπεισα τον εαυτό μου ότι η υπομονή ήταν το ίδιο πράγμα με την αγάπη. Νόμιζα ότι χτίζαμε κάτι αργό και σταθερό, κάτι που διαρκεί. Κοιτάζοντας πίσω, ίσως έχτιζα μόνος μου. Η περασμένη Πέμπτη ξεκίνησε όπως κάθε άλλη συνηθισμένη μέρα που συγκαλύπτει μια καταστροφή. Είχα αποκτήσει έναν τεράστιο λογαριασμό στη δουλειά, μια εταιρεία ιατρικού λογισμικού με την οποία είχα φλερτάρει εδώ και μήνες. Για να γιορτάσω έναν από τους μεγαλύτερους πελάτες μου, επέμενε να με πάει για δείπνο σε ένα πολυτελές ιταλικό μέρος στο κέντρο της πόλης. Το είδος του εστιατορίου με απαλό φωτισμό, βαριά σεντόνια και ένα μενού γεμάτο πιάτα που προσποίησε ότι αναγνωρίζεις. Γύρω στις 4 μη. Έστειλα στο Γιάννη ένα μήνυμα που θα είναι αργά απόψε. Δείπνο πελάτη. Η απάντησή του ήρθε γρήγορα. Τέλειο timing. Η μαμά μου θέλει να έρθω για δείπνο. Είναι μοναχική τον τελευταίο καιρό. Μην περιμένεις. Σε αγαπώ. Ένιωθε συνηθισμένο. Η μητέρα του έμενε 40 λεπτά μακριά και την επισκεπτόταν 2 φορές το μήνα. Δεν υπήρχε τίποτα περίεργο σε αυτό. Τίποτα ύποπτο. Αν κάτι ανακουφίστηκα ότι είχε σχέδια, 2 δείπνα εργασίας χωρίς ενοχές ήταν σπάνια. Μέχρι το 715, έφτασα στο εστιατόριο. Ο πελάτης μου αργούσε, οπότε η οικοδέσποινα με κάθισε σε ένα μικρό γωνιακό περίπτερο για να περιμένω. Έβαλα το τηλέφωνο μου δίπλα στο ποτήρι νερού μου και άρχισα να οργανώνω email, τρέχοντας νοερά στα σημεία ομιλίας μου για αργότερα. Μετά το άκουσα ένα γέλιο που δεν το αναγνώρισα στην αρχή, αλλά με κάποιο τρόπο ένιωσα. Γυναικείο γέλιο. Ελαφρώς ψηλά, μετά βυθίζοντας σε ένα γεροδεμένο ρουθούνισμα στο τέλος. Ήταν παράξενα ξεχωριστό, το είδος του γέλιου που θυμάστε αν είχατε δει αρκετές παλιές φωτογραφίες του ατόμου που το έκανε. Όπως μου είχε δείξει ο Τζον πριν από χρόνια, όταν μιλούσε για τις προηγούμενες σχέσεις του με αυτόν τον περιστασιακό, περιφρονητικό τρόπο που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι όταν υπόσχονται ότι το έχουν ξεπεράσει. Το όνομά της ήταν Μαρίνα Χιλ. Η πρώην κοπέλα του Γιάννη. Σηκώθηκα το βλέμμα μου μόνο επειδή ο ήχος τράβηξε κάτι. Όχι γιατί περίμενα κάτι. Όχι επειδή ήμουν καχύποπτος. Όχι επειδή έψαχνα τον φίλο μου σε ένα εστιατόριο που δεν έπρεπε να πάει. Αλλά τον είδα πάντως. 3 τραπέζια μακριά. Ο Τζον κάθισε απέναντι από μια γυναίκα Μαρίνα. Το χέρι της ακουμπά ελαφρά στο στέλεχος του ποτηριού της. Το σώμα της είναι στραμμένο προς το μέρος του με τρόπο που δεν γέρνεις προς το τραπέζι της κουζίνας της μητέρας κάποιου. Μοιράζονταν ένα μπουκάλι κόκκινο, βαθύ και πλούσιο και οικείο κάτω από τον απαλό φωτισμό. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα πάνω της, σαν να είπε απλώς κάτι έξυπνο. Χαμογελούσε σαν να ήξερε ακριβώς πώς να δεχθεί αυτό το βλέμμα. Και μετά έφτασε απέναντι από το τραπέζι και άγγιξε το πρόσωπό του. Μία αργή βούρτσα με δάχτυλα κατά μήκος του σαγωνιού του. Το στομάχι μου στράβωσε, αλλά το μυαλό μου ακόμα αρνιόταν να δεχτεί το προφανές. Ίσως να ήταν σύμπτωση. Ίσως έπεσε σε έναν παλιό φίλο. Ίσως. Τότε η Μαρίνα έγειρε και τον φίλησε. Όχι ένα ευγενικό φιλί. Όχι μια αμήχανη έκπληξη. Ένα βαθύ φιλί εξάσκησης. Ένα φιλί που έμοιαζε σαν συνέχεια. Όχι αρχή. Για μια στιγμή όλο μου το σώμα σώπασε. Ο χτύπος της καρδιάς μου ξέχασε τι έπρεπε να κάνει. Το δωμάτιο σκοτώθηκε σε ένα τούνελ. Στρεβλή ήχη. Και έβλεπα τον άντρα που αγαπούσα. Φίλησε μια γυναίκα που ισχυριζόταν ότι ήταν μέρος ενός παρελθόντος κλεισίματος πριν από πολύ καιρό. Δεν ξεγέλασα. Δεν έκλαψα. Δεν σηκώθηκα και έτρεξα στο δωμάτιο με δίκαιη μανία. Το σοκ είναι πιο κρύο από όσο νομίζετε. Κατακάθετε στα οστά σας και κάνει τις κινήσεις σας εσκεμμένες και μικρές. Ένας σερβιτόρος πλησίασε το τραπέζι μου ρωτώντας κάτι για αφρόδι ή ακίνητο. Πρέπει να έγνεψα καταφατικά γιατί έβαλε ένα ποτήρι νερό μπροστά μου, αν και δεν θυμάμαι να σήκωσα τα μάτια μου για να συναντήσω τα δικά του. Τα χέρια μου έτρεμαν τόσο που έπρεπε να τα κουμπίσω στο τραπέζι. Δεν ξέρω ποιο ένστικτο ανέλαβε την επιβίωση της αυτοσυντήρησης ή κάτι μηχανικό. Αλλά έφτασα στο τηλέφωνο μου. Το έστρεψα προσεκτικά, κάνοντας ζουμ αρκετά, απαθανατίζοντας τον Τζον και τη Μαρίνα στο μέσο του φιλιού. Το χέρι της στο μάγουλό του. Τα χείλη του πίεσαν τα δικά της. Περιλαμβάνεται χρονοσήμανση. Μετά άνοιξα το νήμα των μηνυμάτων μας. Έγραψα. Απολαύστε το δείπνο με τη μαμά σας. Επισυνάψτε τη φωτογραφία. Και χτύπησε άρωμα. Παρακολούθησα από απέναντι από το εστιατόριο την ακριβή στιγμή που το τηλέφωνό της χτύπησε στην τσέπη του. Ο Τζον απομακρύνθηκε από τη Μαρίνα, χαμογελώντας νοχελικά στην αρχή, βγάζοντας το τηλέφωνό του, αναμφίβολα περιμένοντας ένα βλαβές check-in ή ένα μήνυμα καληνύχτας. Μετά στράγγισε το πρόσωπό του.
Έριξε το τηλέφωνό του. Χτύπησε στο τραπέζι αρκετά δυνατά που η Μαρίνα τράνταξε προς τα πίσω έκπληκτη. Κοίταξε ψηλά τα μάτια σαρώνοντας το δωμάτιο με ξέφρενες σπασμωδικές κινήσεις, αναζητώντας εμένα, αναζητώντας έναν τρόπο να αναιρέσει κάτι που είχε ήδη παγιωθεί σε ψηφιακή απόδειξη. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν σε όλη την αίθουσα. Δεν έβλεπα θυμό στην έκφρασή του. Δεν ήταν και ενοχές. Ήταν πανικός. Ο πανικός κάποιου που ποτέ δεν περίμενε ότι η λογοδοσία θα φτάσει τόσο καθαρά, τόσο ξαφνικά, τόσο αναμφισβήτητα. Δεν του έδωσα την ικανοποίηση μιας αντίδρασης. Στάθηκα, γλίστρισε στο 20 κάτω από το ανέγκυχτο ποτήρι νερού και βγήκα έξω. Καμία σκηνή. Καμία δραματική αντιπαράθεση. Τίποτα δεν μπορούσε να στρίψει αργότερα. Έξω ο δροσερός νυχτερινός αέρας με χτύπησε σαν χαστούκι. Αλλά ακόμα και τότε, το σώμα μου ένιωθα αποσυνδεδεμένο σαν να παρακολουθούσα τον εαυτό μου από απόσταση. Πήγα προς το αυτοκίνητό μου. Θλιβερό μέσα. Κλείδωσε τις πόρτες. Μετά οδήγησα. Όχι σπίτι, ποτέ σπίτι, όχι ακόμα. Οδήγησα στην πόλη για σχεδόν 2 ώρες. Προβολείς που κόβουν φέτες μέσα στο σκοτάδι. Το τηλέφωνό μου δονείται ασταμάτητα δίπλα μου καλή γραπτά μηνύματα, φωνητικά μηνύματα. Όλος ο Γιάννης. Δεν άνοιξα κανένα από αυτά. Γύρω στις 10 μέτρα. Μη. Μπήκα σε ένα πάρκινγκ ξενοδοχείου και έκλεισα ένα δωμάτιο. Το κρεβάτι ήταν σκληρό. Τα μαξιλάρια ίσιασαν και κοιμήθηκα ίσως 2 ώρες συνολικά, κοιτώντας το ταβάνι, περιμένοντας την πραγματικότητα να εγκατασταθεί σε κάτι που μπορούσα να καταλάβω. Δεν το έκανε ποτέ. Το επόμενο πρωί, άνοιξα ξανά το τηλέφωνό μου. 38 αναπάντητες κλήσεις. Σχεδόν 50 μηνύματα. Τα κυριότερα σημεία. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Ντέμπορα, σε παρακαλώ έλα σπίτι. Πρέπει να μιλήσουμε. Αντιδράσει υπερβολικά. Είναι απλά μια φίλη. Μπορώ να εξηγήσω τα πάντα. Πού είσαι? Ανησυχώ άρρωστος. Αυτό συμβαίνει επειδή εργάζεσαι πάντα. Δεν περνάμε ποτέ χρόνο μαζί. Αυτό το τελευταίο μήνυμα διέκοψε την ομίχλη στο μυαλό μου σαν λεπίδα. Λιγότερο από 12 ώρες αφότου συνελήφθη να φυλάει μια άλλη γυναίκα, ο Τζον είχε ήδη μετατοπίσει τις τύψεις στο φταίξιμο. Γρήγορη, εξάσκηση οικία. Κατά κάποιον τρόπο συνειδητοποίησα ξαφνικά ότι είχα αγνοήσει πάρα πολλές φορές. Δεν απάντησα σε τίποτα από αυτά. Αντίθετα, άνοιξα τη λίστα επαφών μου και κάλεσα το ένα άτομο που πάντα με προειδοποιούσε να προσέχω για κόκκινες σημαίες. Η μεγαλύτερη αδερφή μου Νάταλη. Η φωνή της έσπασε πριν προλάβω να ολοκληρώσω την εξήγηση. Έλα σπίτι, είπε. Δεν θα μείνεις μόνος απόψε. Μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι κρατούσα την αναπνοή μου για ώρες. Μάζεψα την τσάντα μου από το ξενοδοχείο και κατευθύνθηκα κατευθείαν στο σπίτι της χωρίς να κοιτάξω ούτε μια φορά πίσω στη ζωή που είχα αρχίσει να αφήνω πίσω το προηγούμενο βράδυ. Η Νάταλη δεν έκανε ούτε μια ερώτηση όταν άνοιξε την πόρτα. Απλώς με τράβηξε στην αγκαλιά της και με κράτησε σφιχτά με αυτόν τον άγριο τρόπο γείωσης που μόνο μια μεγαλύτερη αδερφή μπορεί. Για πρώτη φορά μετά από ώρες, ίσως και μέρες, ένιωσα κάτι να κατακάθεται μέσα μου. Όταν με απελευθέρωσε, τα μάτια της πέρασαν στο πρόσωπό μου. Παίρνοντας όλα όσα προσπαθούσα να μην νιώσω. Μένεις εδώ, είπε απλά. Χωρίς επιχειρήματα. Το σπίτι της ένιωθε ζεστό, ζούσε σταθερά. Το είδος το οποίο πηγαίνεις όταν χρειάζεσαι να δανειστείς κάποια σταθερότητα επειδή σου έχει τελειώσει η δική σου. Έβαλα την τσάντα μου στο ξενώνα και κάθισα στην άκρη του κρεβατιού κοιτώντας το τίποτα. Το τηλέφωνο μου βούηξε ξανά, Τζον, αλλά το έκλεισα και άφησα τη σιωπή να καταπιεί το όνομά του. Η Νάταλη χτύπησε και μπήκε μέσα κρατώντας μια κούπα τσάι. Το έβαλε δίπλα μου και κάθισε. Πες μου. Έκανα λοιπόν κάθε λεπτομέρεια, το εστιατόριο, τη Μαρίνα, το φιλί, τη φωτογραφία, τα μηνύματα. Ο τρόπος που το πρόσωπο του Τζον είχε καταρρεύσει όταν συνειδητοποίησε ότι τα είχα δει όλα. Όταν τελείωσα, δεν λαχανιάστηκε ούτε δραματοποίησε. Απλώς εξέπνευσε αργά, με θυμό να σιγοβράζει κάτω από το ήρεμο εξωτερικό της. Ντέμπρα, αυτό δεν ήταν ατύχημα. Δεν ήταν στιγμή αδυναμίας. Αυτό ήταν εσκεμμένο, η φωνή της μαλάκωσε. Και δεν σου άξιζε τίποτα. Δεν εμπιστεύτηκα τον εαυτό μου να απαντήσω, γι' αυτό απλώς έγνεψα καταφατικά. Μείναμε έτσι σιωπηλοί μέχρι που χτύπησε το κουδούνι. Ο ήχος με τάραξε. Η Νάταλη στάθηκε. Μείνε εδώ. Την ακολούθησα στο διάδρομο παρόλο που μου είπε να μην το κάνω. Άνοιξε την εξώπορτα. Ο Τζον στεκόταν έξω με τα μαλλιά ατιμέλητα. Μάτια ματωμένα, σαγόνι σφιγμένο από πανικό. Προσπαθούσε να κρύψει ως δίκαιο θυμό. Είναι εδώ η Ντέμπρα. Απέτησε. Αυτό εξαρτάται. Η Νάταλη απάντησε στον τόνο της. Δροσερός. Γιατί? Πρέπει να της μιλήσω. Είπε προσπαθώντας να περάσει από τον ώμο της.
Φυσάει με αυτόν τον τρόπο δυσανάλογα. Ήταν ένα δείπνο. Η Νάταλη δεν πτωήθηκε. Φίλησες μια άλλη γυναίκα. Είπες ψέματα που είδες τη μητέρα σου. Είπες ψέματα στο πρόσωπό της. Αυτό δεν είναι ένα δείπνο. Τι χειραγωγείς. Αυτός έσπασε. Δεν με συμπάθησες ποτέ. Σωστός. Είπε ξερά η Νάταλη. Τώρα φύγε. Προσπάθησε να σπρώξει την πόρτα για να ανοίξει. Η Νάταλη έσφιξε το χέρι της πάνω του ακίνητη. Ντέμπρα, φώναξε πάνω από τον ώμο της. Σε παρακαλώ, άκουσέ με. Έκανα πίσω ενστικτωδώς. Η φωνή της Νάταλη ανέβηκε σταθερή, αλλά ελεγχόμενη. Δεν θέλει να σε δει. Φύγε πριν καλέσω κάποιον που θα σε κάνει. Τα μάτια του Γιάννη έτρεξαν ανάμεσά μας. Η απόγνωση διαρρέει μέσα από τις ρογμές της εξασθενημένης αυτοπεποίθησής του. Κούνησε το κεφάλι του, μουρμούρισε κάτι κάτω από την ανάσα του, μετά γύρισε απότομα και κατέβηκε τα σκαλιά της βεράντας. Η Νάταλη έκλεισε την πόρτα και έγειρε πάνω της για μια στιγμή. Αυτή είναι η αρχή, είπε ήσυχα. Θα προσπαθήσει να ξαναγράψει την ιστορία. Μην τον αφήσεις. Το επόμενο πρωί επιβεβαίωσε ακριβώς αυτό. Η μητέρα του Τζον άφησε 6 φωνητικά μηνύματα πριν το μεσημέρι. Την τελευταία την άκουσα μόνο γιατί ήθελα να καταλάβω τι ακριβώς αφήγηση την είχε ταΐσει ο Γιάννης. Ντέμπρα, αυτό είναι παιδικό. Ο Γιάννης μου τα είπε όλα. Έκανε ένα λάθος. Μια γυναίκα κρατά την οικογένειά της ενωμένη. Δεν το σκάει γιατί ο σύντροφός της κάνει ένα συναισθηματικό λάθος. Πρέπει να μεγαλώσεις. Σταμάτα να ντρέπεσαι. Κοίταξα το τηλέφωνο με δυσπιστία. Κάτι μέσα μου έσφιξε, μετά σκλήρινε. Η Νάταλη μπήκε στην αίθουσα ακριβώς την ώρα για να ακούσει την τελευταία γραμμή. «Δώσε μου αυτό», είπε. Πιάνοντας το τηλέφωνο απαλά αλλά σταθερά. Το ξανάσβησε. «Δεν χρειάζεσαι αυτό το δηλητήριο αυτή τη στιγμή». Δεν μάλωσα. Μέχρι τη Δευτέρα το πρωί, ένιωσα σαν να επιπλέω μέσα σε μια ομίχλη. Ο κόσμος κινούνταν, αλλά δεν ήμουν μέρος του. Ωστόσο, ανάγκασα τον εαυτό μου να κάνει το επόμενο βήμα. Μπήκα στο γραφείο ενός δικηγόρου οικογενειακού δικαίου. Μια γυναίκα ονόματι Αμόρα Λέβιν που εξέπεμπε ήρεμη αυτοπεποίθηση με έναν τρόπο που τη χρειαζόμουν απεγνωσμένα. Της παρέδωσα τα πάντα. Η φωτογραφία, τα κείμενα, το χρονοδιάγραμμα και τα έγγραφα από το γραφείο του σπιτιού μου που είχα μαζέψει ήσυχα όταν ο Γιάννης δεν ήταν σπίτι. Η Αμόρα εξέτασε τα στοιχεία με ένα επαγγελματικό κενό που μου έδωσε περίεργη άνεση. «Αυτό είναι σοβαρό, Ντέμπρα», είπε τελικά. «Η φωτογραφία σας δίνει δύναμη, αλλά οι οικονομικοί δεσμοί μεταξύ σας περιπλέκουν τα πράγματα». Το στομάχι μου σφίχτηκε καθώς μου εξήγησε. Παρόλο που το σπίτι ήταν δικό μου, αγοράστηκε πριν μετακομίσει ο Γιάννης. Η ανακαίνιση κουζίνας πριν από 2 χρόνια, που χρηματοδοτήθηκε από τον κοινό μας λογαριασμό, του έδωσε πιθανή αξίωση για την αυξημένη αξία του ακινήτου. Και μετά ήταν οι κοινές αποταμιεύσεις, οι κοινές εισφορές, οι πιστωτικές κάρτες. Όλα τα νήματα που με έδεσαν οικονομικά με έναν άνθρωπο που ετοίμαζε μια οδό διαφυγής ενώ προσποιούμαστε ότι χτίζαμε ένα μέλλον. «Πρέπει να προστατευτούμε αμέσως», είπε η Αμόρα. «Οι άνθρωποι που απατούν δεν λένε ψέματα μόνο ρομαντικά. Λένε ψέματα οικονομικά. Λένε ψέματα στρατηγικά». Τα λόγια της χτύπησαν κάτι βαθιά στο στήθος μου. Μια αλήθεια που δεν ήθελα να αποδεχτώ αλλά δεν μπορούσα να αρνηθώ. Όταν επέστρεψα στο σπίτι της Νάταλη, άνοιξα τον φορητό υπολογιστή μου και άρχισα να μάθω περισσότερα για τη Μαρίνα. Ομαδικές φωτογραφίες, εταιρικές εκδηλώσεις, φίλοι, γενέθλια. Ο Γιάννης εμφανίστηκε στο παρασκήνιο περισσότερων από αυτές τις φωτογραφίες από όσες ένιωθα άνετα. Αλλά το μεγαλύτερο πλήγμα ήρθε όταν ανακάλυψα το άλμπουμ φωτογραφιών γάμου της. Η Μαρίνα δεν ήταν single. Δεν ήταν πρόσφατα χωρισμένη ή δυστυχισμένη. Είχε έναν σύζυγο, 2 παιδιά, μια χαμογελαστή, ανυποψίαστη οικογένεια. Κάλυψα το στόμα μου συνειδητοποιώντας ότι δεν ήμουν ο μόνος που ζούσε σε ένα σύμπαν που καταραίει. Ο Γιάννης δεν με είχε προδώσει απλώς. Είχε γίνει πρόθυμα μέρος της προδοσίας κάποιου άλλου επίσης. Κάθισα με αυτό για πολλή ώρα πριν ανοίξω τελικά ένα νέο λογαριασμό email. Δεν ένιωθε εκδίκηση. Ένιωθε αναπόφευκτο. Επισύναψε τη φωτογραφία. Καμία εξήγηση, καμία ιστορία, καμία συναισθηματική παράκληση. 4 μόνο λέξεις. Ελέγξτε τα βράδια της Πέμπτης. Έκανα κλικ στην αποστολή. Έκλεισα το λάπτοπ. Η Νάταλη δεν με ρώτησε τι είχα κάνει, αλλά με κοίταξε για πολλή στιγμή. Μάτια απαλά, περήφανα και λυπημένα ταυτόχρονα. Δεν ήμουν περήφανος για τον εαυτό μου, αλλά ούτε και ντρεπόμουν. Εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη στο κρεβάτι των φιλοξενουμένων της, κοιτάζοντας το ταβάνι, συνειδητοποίησα κάτι ήσυχα τρομακτικό.
Αυτό δεν ήταν το τέλος τίποτε. Αυτό ήταν μόνο η αρχή. Η κατάρρευση ξεκίνησε πιο γρήγορα από όσο περίμενα. 2 μέρες αφότου έστειλα το ανώνυμο email στο σύζυγο της Μαρίνας, ξύπνησα με την Νάταλη να στέκεται από πάνω μου, κρατώντας το τηλέφωνό της σαν να ήταν ραδιενεργό. «Πρέπει να το δεις αυτό», είπε. Ανασηκώθηκα σιγά-σιγά, συγκρατώντας τον εαυτό μου. Γύρισε την οθόνη προς το μέρος μου. Ένας κοινός γνωστός είχε αναρτήσει κάτι αόριστο στα social media. Μία από αυτές τις δραματικές παραγράφους που γράφουν οι άνθρωποι όταν προσπαθούν να μην διαχέουν κουτσομπολιά, αλλά είναι απολύτως. Μερικοί άντρες θα καταστρέψουν ολόκληρες τις οικογένειές τους επειδή νομίζουν ότι κανείς δεν τους παρακολουθεί. Απλώς θυμηθείτε, όμικρον με τόνο, τι γίνεται στο σκοτάδι έρχεται στο φως. Η καρδιά μου χτύπησε. Πριν προλάβω να ρωτήσω περισσότερα, το τηλέφωνο της Νάταλη δονήθηκε ξανά. «Θεέ μου», ψιθύρισε. «Ντέμπορα, πρόκειται για τον Τζον». 15 λεπτά αργότερα, είχα την πλήρη ιστορία. Ο άντρας της Μαρίνας την αντιμετώπισε. Αρνήθηκε τα πάντα στην αρχή. Στη συνέχεια, βρήκε περισσότερα ενοχοποιητικά κείμενα στα στιγμιότυπα του τηλεφώνου της, που περιλαμβάνονται σε μια ομαδική συνομιλία. Δεν είχα πρόσβαση για να ευχαριστήσω τον Θεό. Μερικά μηνύματα ήταν από το Γιάννη. Άλλοι ήταν από τη Μαρίνα. Δεν είχαν απλώς σχέση. Είχαν σχεδιάσει πράγματα. Πραγματικά καταστροφικά πράγματα. Του είχε πει, ο Τζον υποσχέθηκε να με αφήσει. Ο Τζον της είπε ότι ήταν επιτέλους έτοιμος να χτίσει μια ζωή μαζί της. Και όσο περισσότερες λεπτομέρειες άκουγα, τόσο πιο κρύα ένιωθα τα χέρια μου. 8 μήνες. 8 μήνες ψεμάτων μπήκαν στην καθημερινότητά μου σαν αόρατα αποτυπώματα. 8 μήνες από τις ανεξήγητες συνεδρίες γυμναστικής της Πέμπτης το βράδυ, τα δείπνα της ομάδας και τα τηλεφωνήματα που βγήκε έξω για να πάρει. Ο σύζυγος της Μαρίνας υπέβαλε αίτηση διαζυγίου μέσα σε 48 ώρες. Ο Γιάννης από μικρομετόνο, τι άκουσα στη συνέχεια, ήταν ενθουσιασμένος. Ο εξαγριωμένος έγνεψε καταφατικά, αλλά εκείνη που τα άφησε όλα να καταρρεύσουν. Για να μην κρύβεις καλύτερα τα πράγματα. Για να μην διαγραφούν πράγματα. Για να πιαστείς. Κάθισα στο τραπέζι της Νάταλη κρατώντας μια κούπα τσάι. Δεν μπορούσα να πιω τον εαυτό μου, ακούγοντας αυτή τη χιονοστιβάδα από δεύτερο χέρι. Κάθε νέα λεπτομέρεια έμοιαζε με σπροξιά, αλλά δεν έπεσα. Ίσως επειδή είχα ήδη χτυπήσει στο έδαφος πριν από μέρες. Ίσως επειδή μέρος μου πάντα ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά πολύ πριν το εστιατόριο. Η Νάταλη άγγιξε το χέρι μου απαλά. «Τα πας καλύτερα από μικρομετόνο, τι θα περίμενε κανείς», είπε. Δεν ένιωθα ότι τα πήγαινα καλά. Ένιωθα ότι ισορροπούσα στην άκρη του κάτι αιχμηρό. Αργότερα εκείνο το απόγευμα, τελικά άκουσα τον δικηγόρο μου. Η Αμόρα μίλησε με αυτόν τον σταθερό τόνο εξάσκησης που χρησιμοποιούσε όταν ερχόταν κάτι σημαντικό. «Ζητήσαμε τα τηλεφωνικά αρχεία του Τζον», είπε. «Είναι πολλά. Κλείνω τα μάτια μου. Πόσο κακό. Σου αξίζει η αλήθεια. Τα μηνύματα ανάμεσα σε αυτόν και τη Μαρίνα δεν είναι απλώς ρομαντικά. Περιλαμβάνουν συζητήσεις για τα οικονομικά. Δηλώσεις σχετικά με την πρόθεση να σας εγκαταλείψει μόλις τοποθετηθεί για να διεκδικήσει ορισμένα περιουσιακά στοιχεία. Το δωμάτιο θόλωσε για μια στιγμή. Αυτό το σχεδίαζε. Η φωνή μου έσπασε. Είπε χαμηλόφωνα η Ντέμπορα Αμάρα. Δεν απάτησε παρορμητικά. Απάτησε ενώ έφτιαχνε μια στρατηγική. Πίεσε ένα χέρι στο μέτωπό μου. Ένιωθα ότι ο εγκέφαλός μου ήταν γεμάτος σπασμένα γυαλιά. Η Αμάρα συνέχισε απαλά. Υπάρχουν κείμενα όπου η Μαρίνα τον ενθαρρύνει να πιέσει περισσότερο για να σας πείσει να συνεισφέρετε περισσότερο σε κοινόχρηστους λογαριασμούς. Και ένα μήνυμα όπου λέει, και το διαβάζω αυτολεξί, μόλις μεταφέρει τις αποταμιεύσεις της στον κοινό λογαριασμό, θα είστε έτοιμοι. Μου κόπηκε η ανάσα. Είπε ότι. Ναι, περισσότερες από μία φορές. Και ο Γιάννης απάντησε συμφωνητικά. Δεν έκλαψα. Δεν ούρλιαξα. Απλώς ένιωσα τον εαυτό μου να αποσπάται ελαφρώς όπως κάνεις όταν το σώμα σου αποφασίζει ότι έχει χορτάσει. Και αλλάζει σε ένα πιο ήσυχο εργαλείο επιβίωσης. Η Αμάρα σταμάτησε. Αυτό θα βοηθήσει σημαντικά την περίπτωσή σας. Ένα μικρό πικρό γέλιο μου ξέφυγε. Είναι περίεργο να ακούω το χειρότερο μέρος της ζωής μου να περιγράφεται ως χρήσιμο. Ξέρω ότι είπε, αλλά είναι. Την ευχαρίστησα, έκλεισα το τηλέφωνο και κοίταξα τον τοίχο για σχεδόν 2 ολόκληρα λεπτά πριν μπει η Νάταλη με ένα ανήσυχο βλέμμα. Κάθισε δίπλα μου χωρίς να κάνει ερωτήσεις. Η παρουσία της και μόνο εμπόδισε τον πανικό να με καταπιεί ολόκληρο. Αργότερα το ίδιο βράδυ, το επόμενο κύμα χτύπησε. Το email HR ήρθε πρώτο. Το άνοιξα. Αναμένεται μια συνηθισμένη ειδοποίηση. Αντίθετα, βρήκα ένα επίσημο μήνυμα που έλεγε ότι κάποιος είχε υποβάλει καταγγελία κατηγορώντας με ότι ήμουν επιθετικός και απειλητικός προς μια γυναίκα συνάδελφο. Μου έπεσε το στομάχι. Μετά βίας αλληλεπιδρούσα με συναδέλφους προσωπικά. Διάβασα την πρόταση 2 φορές και μετά έδωσα το τηλέφωνο στην Νάταλη.
Εκείνη συνοφριώθηκε. Δεν το έκανε. Το έκανε, ψιθύρισα. Χρειάστηκαν 3 ημέρες για να ολοκληρώσει την έρευνά του, ο HR. 3 μέρες που ήξερα ότι ο Τζον προσπαθούσε να με χαρακτηρίσει ασταθή, επικίνδυνο, αντιεπαγγελματία. 3 μέρες που χρειάστηκε να κάτσω σε εικονικές συνεντεύξεις όπου εξήγησα ήρεμα ότι δεν είχα ιδέα ποιος θα με κατηγορούσε για κάτι τόσο περίεργο. Όταν το HR κατέληξε στο συμπέρασμα ότι δεν υπήρχαν στοιχεία που να υποστηρίζουν τον ισχυρισμό, ένιωσα ανακούφιση, αλλά μόνο για λίγο. Γιατί το ίδιο βράδυ, ένας αστυνομικός χτύπησε την πόρτα της Νάταλη. Η Νάταλη το άνοιξε αμέσως σε ειδοποίηση. Ο αξιωματικός ρώτησε αν ήμουν η Ντέμπορα. Η καρδιά μου μπήκε σε ένα σίγμα προϊτενταφ. Εξήγησε ευγενικά ότι είχε γίνει καταγγελία. Ο Τζον ισχυρίστηκε ότι τον καταδίωκα, τον παρενόχλησα, εμφανιζόμουν στο χώρο εργασίας του, τον ακολουθούσα. Ένιωσα κάτι μέσα μου να σπάει αργά και οδυνηρά. Έχω πάει εδώ. Είπα τη φωνή μου μικρή, αλλά σταθερή. Δεν έχω πλησιάσει τη δουλειά του. Δεν του έχω μιλήσει καν. Η Νάταλη έκανε τρίχες. Αξιωματικός, μπορείς να δεις το τηλέφωνό της. Δεν έχει μπλοκάρει. Πρόσφερα τη συσκευή. Εξέτασε τα κούτσουρα, έγνεψε καταφατικά και είπε απαλά, το υποψιάζομαι κι εγώ. Η ιστορία του δεν αθρίστηκε, αλλά έπρεπε να ακολουθήσω το πρωτόκολλο. Έφυγε χωρίς να καταθέσει τίποτα. Βυθίστηκα στον καναπέ, κοιτάζοντας τα χέρια μου που έτρεμαν. Η Νάταλη γονάτισε δίπλα μου. Ξετυλίγεται. Αυτό κάνουν οι άνθρωποι όταν χάνουν τον έλεγχο της αφήγησής τους. Την πίστεψα, αλλά αυτό δεν εμπόδισε τον φόβο να σέρνεται στο λαιμό μου. Δεν φοβόμουν μήπως με πληγώσει σωματικά ο Γιάννης. Φοβόμουν την εκδοχή μου που προσπαθούσε να δημιουργήσει ασταθή, ακανόνιστη, επικίνδυνη. Την τρίτη εβδομάδα, ο Τζον είχε προσλάβει νέο δικηγόρο. Ο επιθετικός τύπος, ο τύπος που πιστεύει ότι ο εκφοβισμός είναι μια νόμιμη στρατηγική. Ξαφνικά, μου επιδόθηκαν προτάσεις σύμφωνα με τις οποίες ο Τζον άξιζε οικονομική υποστήριξη από εμένα ότι θα θυσίαζε ευκαιρίες καριέρας για τη σχέση μας που δικαιούταν αποζημίωση. Ο Γιάννης κέρδισε περισσότερα από μένα. Θα ήταν αστείο αν δεν συνέβαινε σε πραγματικό χρόνο. Η οικογένειά του συμμετείχε στη συνέχεια. Η μητέρα του φώναξε τη μητέρα μου. Η αδερφή του έστειλε μήνυμα στην Νάταλη. Η θεία του, που μπορεί να είχε συναντηθεί 2 φορές, έγραψε ένα κείμενο μεγάλης παραγράφου επιμένοντας να συγχωρήσω τον Τζον και να αποκαταστήσω τη σταθερότητα. Η μητέρα μου με φώναξε μετά έξαλλη εκ μέρους μου. Είναι τυχεροί που δεν βρίσκονται σε απόσταση οδήγησης, είπε. Απόλυτα τυχερός. Αλλά το μόνο τηλεφώνημα που είχε σημασία ήρθε από τον πατέρα του Τζον, έναν ήσυχο άνθρωπο που κάποτε σεβόμουν βαθιά. Ντέμπρα, είπε χαμηλόφωνα, δεν θέλω να πάρω θέση. Θέλω να καταλάβω. Ο Γιάννης μας είπε ότι παρεξηγήσατε τα πάντα. Του είπα την αλήθεια, το εστιατόριο, τα τηλεφωνικά αρχεία, το οικονομικό σχέδιο, την απειλή για πλαστά στοιχεία. Η σιωπή απλώθηκε πολύ στη γραμμή. Τελικά, αναστέναξε. Δεν ξέρω πια ποιος είναι ο γιος μου, είπε. Όταν κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα πολύ ακίνητος, αφήνοντας το βάρος αυτής της πρότασης να καταλαγιάσει. Αργότερα το ίδιο βράδυ ήρθε το φωνητικό ταχυδρομείο που έκανε τα πάντα να κάνουν κλικ στη θέση τους. Η φωνή του Τζον μπερδεύτηκε θυμωμένος όταν έτρεξε. Νομίζεις ότι κέρδισες, Ντέμπρα, νομίζεις ότι είσαι έξυπνη. Δεν έχεις ιδέα τι ξέρω. Θα το μετανιώσεις αυτό. Έχω πράγματα, στοιχεία, πράγματα που έκανες. Σκεφτείτε προσεκτικά. Άκουσα 2 φορές. Δεν μπορούσε να έχει τίποτα. Αλλά αυτό το μήνυμα μου είπε ξεκάθαρα ένα πράγμα. Ήταν απελπισμένος. Και οι απελπισμένοι σταμάτησαν να σκέφτονται τις συνέπειες. Εκείνη ήταν η στιγμή που συνειδητοποίησα ότι η άμυνα δεν θα ήταν αρκετή. Έπρεπε να προστατεύσω τον εαυτό μου. Και έπρεπε να είμαι προετοιμασμένος για ομικρομετόνο, τι ακολουθούσε. Το δικαστικό μέγαρο μύριζε σαν κρύος αέρας, ένα παλιό χαρτί αποστηρωμένο ήσυχο, ένα μέρος όπου οι ζωές διαλύονταν σε τακτοποιημένες γραμμές και σφραγισμένες υπογραφές. Καθώς η Νάταλη και εγώ περπατούσαμε μέσα για την πρώτη ακρόαση, ένιωσα σαν να μπήκα στην ιστορία κάποιου άλλου, κάποιον πιο γενναίο, κάποιον πιο σταθερό. Περίμενα να σταματήσει το τρέμουλο στα χέρια μου, αλλά δεν το έκανε ποτέ. Η Αμόρα με συνάντησε στο διάδρομο ήρεμη όπως πάντα. Σήμερα είναι κυρίως διαδικαστικό, είπε. Αλλά ο νέος δικηγόρος του Τζον μπορεί να δοκιμάσει τα θεατρικά. Μην απαντάς. Αφήστε με να χειριστώ τα πάντα. Η πόρτα άνοιξε και ξαφνικά ο Γιάννης ήταν ακριβώς εκεί. Έμοιαζε απέσια με τρόπο που δεν είχα δει ποτέ βαθιούς κύκλους κάτω από τα μάτια του. Μαλλιά άπλυτα, ένα σφίξιμο στο σαγόνι του που υποδήλωνε άγρυπνες νύχτες και πανικό. Αλλά τη στιγμή που με βρήκε το βλέμμα του, κάτι άλλο τρεμόπαιξε στο πρόσωπό του. Όχι τύψεις. Δυσαρέσκεια. Μισούσε που στεκόμουν ανάστημα. Μισούσε που η Νάταλη ήταν δίπλα μου. Μισούσε που δεν κατέρευα όπως περίμενε. Ο δικηγόρος του, ένας άντρας με φαρδείς ώμους με αυτοπεποίθηση σόουμαν, του ψιθύρισε κάτι και χαμογέλασε προς την κατεύθυνση μου.
Πιάσαμε στις θέσεις μας. Ο δικαστής μπήκε βιαστικός και ανέκφραστος. Η πλευρά του Γιάννη πήγε πρώτη. Ο δικηγόρος του στάθηκε και ξεκίνησε μια δραματική ομιλία σχετικά με τη συναισθηματική παραμέληση, την κατάρρευση της σχέσης και έναν σύντροφο που οθήθηκε στα άκρα μετά από χρόνια απόλυσης. Είχε πάρει γραμμές από λογομαχίες παλιού κειμένου, απλές καθημερινές διαφωνίες και τις είχε στριμώξει σε κάποια θεατρική αφήγηση για εμένα ότι ήμουν ψυχρός, μη επικοινωνιακός, συναισθηματικά συγκρατημένος. Παραιτήθηκε από τυπωμένα στιγμιότυπα οθόνης σαν να ήταν καταδικαστικά στοιχεία. Τιμή σας, είπε με εξουσία. Εδώ υπάρχει επαναλαμβανόμενη απόδειξη ότι η κυρία Χάουαρτ αρνήθηκε να συμμετάσχει στην επίλυση συγκρούσεων. Ο πελάτης μου συχνά απευθυνόταν αναζητώντας άνεση επικοινωνίας, ακόμη και σαφήνεια. Αντίθετα, έλαβε απόρριψη. Ο δικαστής εξέτασε μια σελίδα. Διαβάστηκε ένα μήνυμα: έχω εξαντληθεί. Μπορούμε να μιλήσουμε αργότερα. Άλλο είμαι σε συνάντηση. Όχι τώρα. Ο δικαστής κατέβασε τα γυαλιά της χωρίς να εντυπωσιαστεί. Αυτή είναι μια φυσιολογική επικοινωνία μεταξύ ενηλίκων, είπε κατηγορηματικά. Δεν υπάρχει καμία κατάχρηση εδώ. Συνεχίζω. Ο δικηγόρος του Τζον ταλαιπωρήθηκε για μια στιγμή και μετά ξέσπασε. Επιπλέον, η κυρία Χάουαρντ έχει. Αλλά δεν κατάφερε ποτέ να τελειώσει. Η Αμάρα στάθηκε. Τιμή σου. Έχουμε στοιχεία πολύ πιο σχετικά. Έδωσε στον δικαστικό υπάλληλο έναν χοντρό φάκελο. Μπορώ να ρωτήσω ο δικαστής. Η Αμάρα έγνεψε καταφατικά. Αυτά είναι μηνύματα κειμένου μεταξύ του Κάπα Χέντερσον και της κυρίας Μαρίνας Χέλ που εκτείνονται σχεδόν 8 μήνες. Περιλαμβάνουν συζητήσεις για πιστεία, πρόθεση εξαπάτησης και εσκεμμένο οικονομικό προγραμματισμό, που στοχεύουν να θέσουν σε μειονεκτική θέση τον πελάτη μου. Ο δικαστής άνοιξε τον φάκελο και άρχισε να διαβάζει σιωπηλά. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν ακόμα τόσο ακίνητη που μπορούσα να ακούσω το ρολόι να χτυπά κάπου πίσω μας. Τότε τα φρύδια του δικαστή ανασήκωσαν. Γύρισε άλλη σελίδα. Μετά άλλο. Εκείνη εξέπνευσε απότομα. Διαβάστηκε ένα μήνυμα από τον Τζον: δεν έχει ιδέα. Όταν όλα είναι στον κοινό λογαριασμό, θα είμαστε σταθεροί. Άλλος από τη Μαρίνα. Δεν θα το δει να έρχεται. Απλώς συνεχίστε να πιέζετε για την ανακαίνιση. Και ένα άλλο από το Γιάννη κέρδισε: δεν είχα δει μέχρι τώρα. Τελείωσα να προσποιούμε. Αφού τακτοποιηθούν τα χρήματα, φεύγω. Ο δικαστής κατέβασε τα χαρτιά. Κύριε Χέντερσον, είπε αργά. Αυτά τα μηνύματα είναι εξαιρετικά ανησυχητικά. Ο Τζον μετατοπίστηκε στη θέση του. Ο δικηγόρος του προσπάθησε να μιλήσει, αλλά εκείνη σήκωσε το χέρι για να το σωπάσει. Αυτό δεν είναι απλώς μια υπόθεση. Ο δικαστής συνέχισε. Αυτό είναι απόδειξη προμελετημένης οικονομικής εκμετάλλευσης. Η λέξη εκμετάλλευση αντιχούσε στο μυαλό μου σαν χτύπημα. Ο Τζον με κοίταξε. Μάτια διάπλατα με κάτι σαν προδοσία, σαν να τον αδίκησα, αφήνοντας την αλήθεια να βγει στην επιφάνεια. Ο δικηγόρος του σκόρπισε. Τιμή σου. Τα κείμενα αυτά λαμβάνονται. Λαμβάνονται απευθείας από κλήτευση της συσκευής του, ο δικαστής έκοψε απότομα. Είναι παραδεκτά και αξιόπιστα. Προχωρώντας. Το υπόλοιπο της ακροαματικής διαδικασίας ήταν διαδικαστικό, αλλά ολόκληρη η στρατηγική του Τζον κατέρευσε σε ένα απόγευμα. Ο δικαστής απέρριψε το αίτημά του για προσωρινή υποστήριξη, δηλώνοντας ξεκάθαρα ότι δεν υπήρχε βάση για οικονομική εξάρτηση. Ένιωσα τον αέρα να επέστρεψα στους πνευμονές μου για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδες. Καθώς βγαίναμε από την αίθουσα του δικαστηρίου, ο Τζον όρμησε πίσω μου. Η Ντέμπρα ζήγησε. Η Νάταλι μπήκε ανάμεσά μας, αλλά εγώ σήκωσα το χέρι. Είναι μια χαρά. Ο Τζον με κοίταξε σαν άντρας που πνιγόταν που μόλις είχε καταλάβει ότι το νερό δεν επρόκειτο να το συγκρατήσει. Ποτέ δεν είχα σκοπό να πάνε τα πράγματα τόσο μακριά, είπε. Τα κάνατε χειρότερα σύροντας τα πάντα στο δικαστήριο. Τον κοίταξα κατάματα. Δημιουργήσατε όλα όσα οδήγησαν σε αυτό. Το σαγόνι του λύγησε. Μπερδεύτηκα. Δεν ήξερα τι ήθελα. Η Μαρίνα μετάισε πράγματα. Με πίεσε, αλλά δεν το ήθελα. Καταστρέψτε με, ρώτησα ήσυχα. Σχέδιο πίσω από την πλάτη μου για μήνες. Ψέμα εξαπάτησης, δημιουργία αρχείου αποδεικτικών στοιχείων, ψευδείς αναφορές. Ποιο μέρος δεν εννοούσες? Κοίταξε αλλού. Περίμενα ελπίζοντας ανόητα ότι θα μπορούσα να δω μια ματιά λογοδοσίας, έστω και ένα κομμάτι ανθρωπιάς. Αλλά όταν τελικά συνάντησε ξανά τα μάτια μου, το μόνο που είδα ήταν αυτοσυντήρηση. Πραγματικά θα τους αφήσεις να με ζωγραφίσουν σαν κάποιο τέρας? Δεν ζωγράφισαν τίποτα από όσα είπα. Έγραψες τη δική σου ιστορία. Τα χείλη του σφίχτηκαν. Μια μέρα θα καταλάβεις ότι αντέδρασες υπερβολικά. Η Νάταλι προχώρησε με αυτή τη φωνή ψυχρή σαν ατσάλι. Μια μέρα θα καταλάβεις ότι δεν το έκανε. Απομακρυνθήκαμε. Έξω από το δικαστικό μέγαρο, το φως του ήλιου χτύπησε το πρόσωπό μου, ζεστό.
Εκπληκτικό, σχεδόν παρεμβατικό μετά τον κρύο αέρα στο εσωτερικό. Εισέπνευσα βαθιά, αλλά κάτι βαρύ ήταν ακόμα κολλημένο πάνω μου. Η ελευθερία και η θλίψη είναι δίδυμα. Έφτασαν μαζί αδιάκριτα στην αρχή. Αργότερα εκείνη την εβδομάδα, η Αμόρα τηλεφώνησε με περισσότερες ενημερώσεις. Ο δικηγόρος του Τζον επιχείρησε μια τελευταία τακτική καταθέτοντας μια κίνηση, ισχυριζόμενη ότι είχα κρυμμένα περιουσιακά στοιχεία. Η οικονομική ανακάλυψη κράτησε 3 εβδομάδες. Εξέτασαν όλα όσα λειτουργούν με τους φόρους των λογαριασμών μου. Πιστωτικό ιστορικό εισοδήματος. Δεν βρήκαν τίποτα, γιατί δεν υπήρχε τίποτα να βρουν. Εν τω μεταξύ, τα μηνύματα που είχαν ανταλλάξει ο Γιάννης και η Μαρίνα έμειναν στο αρχείο. Δεν ήταν απλώς επιβλαβείς. Ήταν καταστροφικές. Κατά τη διάρκεια μιας ακρόασης για το καθεστώς, ο δικαστής είπε απευθείας στον Τζον: «Είμαι βαθιά προβληματισμένος από τη συμπεριφορά σου». Η αίθουσα του δικαστηρίου σιώπησε. Ούτε ο δικηγόρος του Γιάννη δεν μίλησε. Η ακρόαση έληξε γρήγορα. Έξω, καθώς μάζεψα τα πράγματά μου, άκουσα κάποιον να φωνάζει το όνομά μου. Ήταν ο πατέρας του Γιάννη. Πλησίασε αργά την έκφρασή του ζυγισμένη με απογοήτευση, όχι από εμένα, αλλά στον ήλιο που δεν αναγνώρισε. «Λυπάμαι», είπε, «για όλα όσα έκανε, για όλα όσα περνάς», με σφίχτηκε ο λαιμός, «δεν μου χρωστά συγγνώμη». Κούνησε απαλά το κεφάλι του, «Ίσως όχι, αλλά σου αξίζει καλύτερα. Ελπίζω να το ξέρεις τώρα». Καθώς έφευγε, συνειδητοποίησα ότι η σιωπηλή ειλικρίνειά του πόνεσε περισσότερο από τη σκληρότητα του Τζον. Η αλήθεια είχε ξεφλουδιστεί στρώμα-στρώμα, και από κάτω ήταν κάτι που δεν περίμενα. Μια αίσθηση γαλήνης αρχίζει να σχηματίζεται, εύθραυστη, μικρή, αλλά πραγματική. Η υπόθεση πλησίαζε στο τέλος της, αλλά η ιστορία μου με τον Τζον, η εξέλιξή της έμελε να φτάσει στο τελευταίο της οδυνηρό κεφάλαιο. Το πρωί που έφτασε η τελική ακρόαση, ξύπνησα πριν από το ξυπνητήρι μου. Ο ουρανός έξω από το παράθυρο του ξενώνα της Νάταλη ήταν ακόμα σκοτεινός, ένα βαθύ μπλε που έμοιαζε σαν το ήσυχο τέντομα ανάμεσα σε ένα τέλος και μια αρχή. Ξάπλωσα εκεί για πολλή στιγμή ακούγοντας το αχνό βουητό του σπιτιού της, σταθερό, γαλήνιο, ασφαλές. Όλα τα δικά μου δεν ήταν για πολύ καιρό. Όταν τελικά στάθηκα και ντύθηκα, περίμενα να νιώσω τρόμο. Αντίθετα, υπήρχε μόνο μια παράξενη, βαριά ηρεμία, μια αίσθηση ότι ο μικρομετώνω, τι κι αν συνέβαινε σήμερα, κάτι μέσα μου είχε ήδη κλείσει. Το δικαστικό μέγαρο ήταν πιο κρύο αυτή τη φορά, ή ίσως απλώς το πρόσεξα περισσότερο. Ο Γιάννης ήταν ήδη εκεί όταν έφτασα με την Αμόρα. Δεν με κοίταξε στην αρχή. Συνέχισε να κοιτάζει επίμονα στο πάτωμα, η ώμη ήταν σκυμμένη, με το πρόσωπο έπεσε. Οποιαδήποτε ψευδαίσθηση ελέγχου στην οποία είχε προσκοληθεί είχε καταρρεύσει πριν από εβδομάδες. Όταν μπήκε ο δικαστής, όλοι στάθηκαν, μετά ξεκινήσαμε. Ο δικηγόρος του Τζον ξεκίνησε με μια τελευταία προσπάθεια να διαστρέψει την πραγματικότητα. Παρουσίασε στιγμιότυπα οθόνης με επιχειρήματα και πάλι επιμένοντας ότι αποδείκνυαν συναισθηματική κακοποίηση. Υποστήριξε ότι είχα αρνηθεί την επικοινωνία υποστήριξης στοργής του Τζον. Ο δικαστής δεν έκρυψε τον εκνευρισμό της. «Αυτές είναι συνηθισμένες διαφωνίες», είπε κοφτά. «Δεν είναι καταχρηστική. Προχωρώ». Στη συνέχεια, ο δικηγόρος του Τζον μεταπήδησε στον ισχυρισμό ότι είχα κρυμμένα περιουσιακά στοιχεία. Η Αμόρα αντέδρασε αμέσως, υπενθυμίζοντας στο δικαστήριο ότι είχε ήδη γίνει πλήρης οικονομική ανακάλυψη και δεν βρέθηκε τίποτα αμφισβητούμενο. Ο δικαστής έγνεψε καταφατικά: «Δεν βλέπω στοιχεία οικονομικής απόκρυψης. Συνεχίζω». Τελικά, η Αμάρα στάθηκε. Έδωσε στον δικαστή ένα μικρό βιβλιοδέτη. Αυτό περιέχει τα πλήρη μηνύματα κειμένου μεταξύ του Κάπα Χέντερσον και της κυρίας Μαρίνας Χέλ που δείχνουν πρόθεση εξαπάτησης, χειραγώγησης και οικονομικής εκμετάλλευσης της κυρίας Χάουαρντ. Ο δικαστής άνοιξε το βιβλιοδέτη ξεφυλίζοντας σελίδα σε σελίδα, η σιωπή στην αίθουσα έγινε πυκνή. Ο Τζον κοίταξε το σαγόνι του τραπεζιού σφιγμένος. Ο δικηγόρος του κάθισε σφιχτά σταυρωμένα τα χέρια, γνωρίζοντας τι ερχόταν. Μετά από αρκετά λεπτά, ο δικαστής σήκωσε τα μάτια. «Κύριε Χέντερσον, η συμπεριφορά σας σε όλη αυτή τη σχέση και τη νομική διαδικασία ήταν βαθιά ανησυχητική. Αυτά τα μηνύματα δείχνουν ξεκάθαρη πρόθεση εξαπάτησης και οικονομικής βλάβης της κυρίας Χάουαρντ. Το δικαστήριο δεν το παίρνει χαμπάρι». Ο Τζον ξεροκατάπιε. Ο λαιμός του χτύπησε 2 φορές. Ο δικαστής συνέχισε, λαμβάνοντας υπόψη τα στοιχεία που το δικαστήριο απονέμει το σπίτι αποκλειστικά στην κυρία Χάουαρντ. Ο Κάπα Χέντερσον θα λάβει αποζημίωση περιορισμένη μόνο στη συνεισφορά του στην ανακαίνιση της κουζίνας. Ένα μουρμουριτό κυμάτιζε το δωμάτιο. $12. Χιλιάδες. Αυτό ήταν. Το σπίτι ο Τζον είχε σχεδιάσει να διεκδικήσει την υποτιθέμενη μόχλευση του. Η φανταστική του νίκη είχε φύγει. Τα πνευμόνια μου χαλάρωσαν. Η πίεση στο στέρνο μου μειώνεται σιγά σιγά οδυνηρά, σαν κάτι που έχει κολλήσει για καιρό και τελικά μετακινείται ελεύθερο. Ο δικαστής γύρισε σελίδα. Όσον αφορά τους χρηματοοικονομικούς λογαριασμούς, η κυρία Χάουαρντ θα διατηρήσει τα ατομικά της περιουσιακά στοιχεία.
Οι κοινόχρηστοι λογαριασμοί θα διαιρεθούν ανάλογα με τις συνεισφορές που τεκμηριώνονται. Το αίτημα του ΚΑΠΑ. Χέντερσον για μακροπρόθεσμη υποστήριξη απορρίπτεται. Ο δικηγόρος του Τζον προσπάθησε να αντιταχθεί, αλλά ο δικαστής τον φήμωσε με σηκωμένο χέρι. Το δικαστήριο χορηγεί όντως αποκαταστατική υποστήριξη στον ΚΑΠΑ. Χέντερσον για 18 μήνες, δεδομένης της αλληλένδετης φύσης του νοικοκυριού τους. 1. $100 το μήνα. Ο αριθμός ήταν πολύ μικρότερος από όμικρον με τόνο, τι είχε ζητήσει. Ήταν από κάθε άποψη έλεος. Ο δικαστής έκλεισε το δέσιμο. Η υπόθεση αυτή ολοκληρώθηκε. Ένα ραβδί χτύπησε έναν απότομο τελικό ήχο. Όλοι στάθηκαν. Το έκανε και ο Γιάννης, αλλά δεν κουνήθηκε. Απλώς κοίταξε τον πάγκο του δικαστή πολύ αφότου είχε απομακρυνθεί, σαν να ήλπιζε ότι κάτι θα άλλαζε εκεί αν περίμενε αρκετά. Μάζεψα τα πράγματά μου. Τα δάχτυλά μου μόλις έτρεμαν. Ο καρδιακός παλμός μου ήταν σταθερός για πρώτη φορά μετά από μήνες. Όταν μπήκα στο διάδρομο ακολούθησε. «Ντέμπρα», είπε φωνή άλογο. Σταμάτησα. Η Νάταλη δεν ήταν μαζί μου αυτή τη φορά. Η Αμόρα είχε ήδη μπει σε μια άλλη αίθουσα συνεδριάσεων. Ήμασταν μόνο οι δυο μας στο μακρύ διάδρομο γεμάτο με μάρμαρο και σιωπή. Έκανε ένα βήμα πιο κοντά. Άξιζε τον κόπο όλο αυτό. Τρομάζοντας τα πάντα. Τον μελέτησα. Πραγματικά το μελέτησα για πρώτη φορά από το εστιατόριο. Τα μάτια του ήταν εξαντλημένα. Η στάση του ηττημένη. Όχι ταπεινωμένος. Απλώς θυμωμένος με την ήττα. Απάντησα αθόρυβα. Το έσκησες. Απλώς σταμάτησα να προσπαθώ να το ξανακολλήσω. Έτρεμε, αλλά μόνο για ένα δευτερόλεπτο. Δεν χρειάστηκε να το σύρετε στο δικαστήριο, είπε. Θα μπορούσαμε να το χειριστούμε ιδιωτικά. Με έκανες να μοιάζω μετέρας. Έκανες τον εαυτό σου να μοιάζει έτσι, του απάντησα. Το μόνο που έκανα ήταν να φέρω την αλήθεια σε ένα δωμάτιο όπου δεν μπορούσε να κρυφτεί. Πλησίασε, χαμηλώνοντας ακόμα τη φωνή του. Μπερδεύτηκα. Η Μαρίνα μου είπε πράγματα. Είπε ότι δεν θα πολεμούσες ποτέ για μένα. Ένα λυπημένο χαμόγελο τράβηξε τα χείλη μου. Έκανε λάθος. Πάλεψα για εμάς χρόνια. Απλώς δεν το πρόσεξες μέχρι που σταμάτησα. Εξέπνευσε τρανταχτά. Με άφησε, ξέρεις. Μόλις ο άντρας της κατέθεσε. Είπε ότι δεν μπορούσε να διαχειριστεί το χάος. Η φωνή του έσπασε. Έχασα τα πάντα. Δεν απάντησα. Με κοίταξε αναζητώντας σύκτο, συγχώρεση, απαλότητα. Οτιδήποτε οικείο για να προσκοληθώ. Δεν πρόσφερα κανένα. Ελπίζω να είσαι χαρούμενος. Ψιθύρισε πίκρα ξυνίζοντας κάθε λέξη. Μου κατέστρεψες τη ζωή. Κράτησα το βλέμμα του ήρεμο, σταθερό, σχεδόν απαλό. Κατέστρεψες τη ζωή σου, είπα ήσυχα. Απλώς αρνήθηκα να σε αφήσω να καταστρέψεις και τη δική μου. Το πρόσωπό του πάγωσε σαν οι λέξεις χτύπησαν κάπου που δεν ήταν έτοιμος να νιώσει. Μετά γύρισα και έφυγα. Έξω από το δικαστικό μέγαρο, ο αέρας ήταν ζεστός, πιο φωτεινός από μικρομετόνο, τι ήταν όλη την εβδομάδα. Στάθηκα στα σκαλιά για μια στιγμή, αφήνοντας το φως του ήλιου να γεμίσει τα μέρη που ήταν κρύα για πάρα πολύ καιρό. Εκείνο το απόγευμα, επέστρεψα στο σπίτι μου για πρώτη φορά μετά από μήνες. Ξεκλείδωσα την πόρτα, μπήκα μέσα και ένιωσα έναν πόνο που δεν περίμενα. Τα δωμάτια έμοιαζαν ίδια, αλλά δεν ένιωθαν το ίδιο. Οι τοίχοι τον θυμόντουσαν ακόμα. Οι σκιές εξακολουθούσαν να κουβαλούν κομμάτια από τη ζωή που πίστευα ότι είχαμε. Άρχισα λοιπόν να το αλλάζω. Έβαψα ξανά τη γρεβατοκάμαρα μαλακό φασκόμηλο αντί για το παγωμένο γκρι που είχε επιλέξει. Μετακίνησα τα έπιπλα. Άνοιξα παράθυρα που είχαν μείνει κλειστά για πολλή ώρα. Κάθε αλλαγή, κάθε πινελιά, κάθε προσαρμογή ήταν μια ήσυχη ανάκτηση του εαυτού μου. Πέρασαν μέρες και μετά εβδομάδες. Μερικές φορές η θεραπεία εμφανιζόταν με μικρούς τρόπους. Ένας ήρεμος πρωινός καφές. Το πρώτο βράδυ που κοιμήθηκα, τη στιγμή που συνειδητοποίησα ότι δεν έλεγξα πλέον το τηλέφωνό μου περιμένοντας ένα μήνυμα από αυτόν. Ένα βράδυ, ένας νέος αριθμός μου έστειλε μήνυμα. Ελπίζω να είσαι χαρούμενος που μου κατέστρεψες τη ζωή. Το κοίταξα για μια στιγμή. Μετά απέκλεισα τον αριθμό χωρίς να απαντήσω. Η ειρήνη δεν είναι δραματική. Δεν συντρίβεται στη ζωή σας. Φτάνει απαλά, βήμα προς βήμα, όταν σταματάς να ανοίγεις την πόρτα σε ανθρώπους που ευδοκιμούν στο χάος. Ένα μήνα αργότερα, βρήκα τη φωτογραφία στο τηλέφωνό μου, αυτή από το εστιατόριο. Για ένα μεγάλο λεπτό, απλώς το κοίταξα. Όχι με πόνο, όχι με θυμό. Με σαφήνεια, αυτή η μοναδική στιγμή δεν μου είχε καταστρέψει τη ζωή. Με είχε σώσει από το να ζήσω ακόμα 10 χρόνια. Τελικά το διέγραψα.
Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, η σιωπή γύρω μου ένιωθα σαν ελευθερία, όχι απώλεια.